Περπατάμε σε ένα πεζόδρομο και αριστερά μας βλέπουμε ανθρώπους να παίζουν μπάσκετ και βλέπουμε και άλλους χώρους που μπορεί ο κόσμος να έρθει να γυμναστεί. Συγκεκριμένα βλέπω κάποια όργανα γυμναστικής, μπλε, έτσι για λίγο πιο απλές ασκήσεις, αλλά εμείς θα πάμε να βρούμε μονόζυγα, δίζυγα και άλλα σίδερα για να γυμνάσουμε αυτούς τους μεγάλους μύες που έχουμε. Μετά από λίγη γυμναστικούλα εδώ στο πάρκο, περπατάμε και απολαμβάνουμε αυτό το υπέροχο θέαμα. Να πούμε ότι εδώ επιτρέπονται μόνο οι πεζοί και τα rollers και απαγορεύονται τα ποδήλατα και τα οχήματα φυσικά. Είναι έτσι ένα πολύ φυσικό μέρος. Βέβαια, αν θέλει κάποιος να κάνει ποδήλατο, υπάρχει ένα πάρκο εδώ κοντά μας, είπε ο Φέλιξ, που είναι ειδικό για ποδήλατα και μπορεί κάποιος να κάνει εκεί με την ησυχία του. Εδώ βλέπουμε ότι έχει δωρεάν νερό για όλους. Για να δούμε όμως αν λειτουργεί. Wow. Μου έκανε εντύπωση. Τέλειο. Εν τω μεταξύ, εδώ μέσα στο πάρκο συναντήσαμε μια επιγραφή που λέει Bosque Rotario, που είναι δηλαδή το μικρό δασάκι της Rotary, του Rotary International, που είναι μια διεθνής ομάδα και μάλλον χρηματοδότησαν αυτό το τμήμα, φαντάζομαι, γιατί βλέπω εδώ πέρα λέει και ότι ήρθε η Jennifer Jones, που ήταν η πρόεδρος του Rotary International εδώ και επισκέφθηκε το μέρος και έχει μπει μια επιγραφή εδώ από το 2023. Περίεργο σε δημόσιο πάρκο να έχει μπει το Rotary, μου έκανε εντύπωση. Είδαμε το πουλί αγκυλούτσο. Δεν ξέρω πώς λέγεται στα ελληνικά. Bosque Nativo, που έχουμε μια επιγραφή που το έβαλε το Congreso de la Nación, έτσι το ονόμασαν Bosque Nativo del Congreso de la Nación, που σημαίνει ουσιαστικά ότι η Βουλή φύτεψε αυτά τα φυτά εδώ και είναι ενδυμικά φυτά σε αυτό το τμήμα του πάρκου. Μας εξηγεί ο φίλος μας ο Φέλιξ ότι κάθε τμήμα του συγκεκριμένου χώρου του πάρκου υπάρχει μια διαφορετική βλάστηση, έχουν φυτέψει διαφορετικά φυτά. Κάποιες χώρες, συγκεκριμένα εδώ, έχουν φυτέψει αυτούς τους κάκτους από το Ισραήλ. Οι Ισραηλινοί έχουν σχηματίσει με πέτρες κάτι που γράφει Πλάσα Ιερουσαλήμ και έχουμε και το αστέρι του Δαβίδ. Εδώ εξακολουθούμε να βλέπουμε τμήματα του Bosque Ισραήλ, του δάσους του Ισραήλ. Παρατηρούμε ότι έχει αρκετούς κάκτους το συγκεκριμένο δάσος και κάτι σαν φοίνικες. Εδώ βλέπουμε μια επιγραφή που λέει το Bosque Israel ήταν δωρεά της Association, δηλαδή της οργάνωσης Shalom del Paraguay και του Ινστιτούτου Cultural Paraguayo Israeli, δηλαδή το κέντρο κουλτούρας της Παραγουάης του Ισραήλ και το κέντρο Ισραηλινής κουλτούρας στην Παραγουάη. Και επίσης είδα ότι στην επιγραφή λέει Bienvenidos al Bosque Israel, καλώς ήρθατε στο δάσος Ισραήλ και από κάτω είναι γραμμένο στα εβραϊκά αυτό. Η Ισραηλινή κοινότητα Παραγουάης έκανε δωρεά αυτό το μνημείο στο πάρκο, το οποίο μας δείχνει δύο χέρια να κρατάνε ένα φυτό. Να το φυτεύουνε μάλλον. Να το φυτεύουνε μάλλον, ναι, το 2016. Το 2016 τοποθετήθηκε εδώ και βλέπουμε ότι η βάση πάλι έχει αυτό το αστέρι του Δαβίδ που είδαμε προηγουμένως σχηματισμένο με πέτρες. Μπορούμε να γεμίσουμε το μπουκάλι μας αν θέλουμε. Επίσης όμως μπορούμε να βάλουμε τερερέ δωρεάν. Αυτή τη στιγμή όμως δυστυχώς δεν λειτουργεί, αλλά κανονικά μας λέει ο Φέλιξ ότι λειτουργεί. Πάμε να περάσουμε γέφυρα. Μια πολύ ωραία γέφυρα με ξύλο. Περνάμε για να φτάσουμε σε μια τεχνητή λίμνη. Sí, aquí hay un lago, pero el lago está un poco seco. Pasamos un periodo muy terrible de sequía en estos días, por eso hubo también incendios en el Chaco paraguayo. Y yo veo que hay agua por allá. Luego vamos a mirar ahí. Si es que del otro lado hay agua, yo creo que hay un poco de agua. Ο Φέλιξ μας εξηγεί ότι είχαν λειψιδρία φέτος και έχουν πρόβλημα λοιπόν, έχει ξεραθεί η λίμνη. Μάλιστα πρόσφατα είχαν και φωτιές, ιδίως στο El Chaco, που είναι μια περιοχή που έχουμε επισκεφθεί στη βόρεια Παραγουάη. Βέβαια και ο φίλος μας που έχουμε ένα δάσκαλο που μας διδάσκει μουσική στο Σαν Πάολο στη Βραζιλία, μας είπε ότι και εκεί είχαν πρόβλημα με φωτιές πρόσφατα και μάλιστα ήταν τόσο έντονο το πρόβλημα που μέσα στην πόλη οι άνθρωποι δεν μπορούσαν να αναπνεύσουν κανονικά, γιατί είχε καλύψει με ένα έντονο νέφος αυτή η φωτιά, είχε φτάσει να καλύψει όλη την πόλη ένα νέφος εξαιτίας της και δεν μπορούσαν οι άνθρωποι να ανασάνουν. Και εδώ βρεθήκαμε σε μια γωνιά της Κορέας, δηλαδή δεν έχουμε δει φυτά της Κορέας, αλλά έχουμε δει ένα πολύ όμορφο κτίσμα της Κορέας, μνημείο ίσως να το χαρακτηρίσουμε, και συμβολίζει τη φιλία μεταξύ της Κορέας και της Παραγουάης.
Ναι, χτίστηκε το 2011 όταν έγινε κάποιο είδους συνεργασία ή ολοκληρώθηκε τέλος πάντων κάποιο είδους συνεργασία μεταξύ Παραγουάης και Κορέας στο θέμα των δασών. Έχουν κάποιο είδους συνεργασία που δεν είναι ξεκάθαρη βέβαια από το κείμενο και λένε ουσιαστικά ότι έγινε αυτό εδώ, τοποθετήθηκε αυτό το σύμβολο για να θυμούνται επίσης, να γιορτάσουν μάλλον το Bicentenario de la Independencia de Paraguay, που σημαίνει ότι περάσανε 2 αιώνες ανεξαρτησίας της Παραγουάης, την οποία γιορτάσανε το 2011. Και τώρα ο Κωνσταντίνος θα χτυπήσει την καμπάνα της φιλίας μεταξύ Κορέας και Παραγουάης. Και εκεί τι βλέπουμε? Εκεί βλέπουμε κάποιες πινακίδες που μας λένε την απόσταση από Γαλλία, Ισπανία, Ιταλία, Γερμανία, Ελβετία και Αυστρία. Έχουμε δηλαδή περίπου 10.000 χιλιόμετρα απόσταση από αυτά τα μέρη. Εδώ βλέπουμε μικρά παπαγαλάκια, τα οποία έχουν χτίσει το σπίτι τους ακριβώς εδώ. Έχουμε και άλλα παπαγαλάκια, τα οποία κάνουν και αρκετή φασαρία.